Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε? Καλησπέρα σας, γεια σου Αλεξανδρούλα μου. Γεια σου Αγγελέ μου. Γλυκιά μου φίλη, τι κάνεις? Καλά είμαι, εσύ? Είμαι κι εγώ καλά, λίγο κουρασμένος όμως. Και εμείς. Κι εγώ. Ναι, είμαστε πάρα πολύ. Λοιπόν, παιδιά, είναι πολύ κουραστικές μέρες. Θέλουμε να ζητήσουμε συγγνώμη που δεν ανεβάσαμε χθες το βίντεο όπως είχαμε πει. Δεν γινότανε, χρόνος δεν υπήρχε. Πες λίγο το πρόγραμμα εξεταστικής. Παιδιά, δίναμε τη Δευτέρα ποινικό, δίναμε χθες σοφρονιστική και ανακριτική. Εγώ χθες ανέβηκα και κατέβηκα από το Πανεπιστήμιο 4 φορές. Και εγώ κινήθηκα 3 ώρες. Η κούραση αυτών των τελευταίων ημερών δεν υπάρχει. Χθες βρήκαμε λίγο χρόνο να γυρίσουμε το βίντεο και σήμερα ανεβαίνει. Να σας πω κάτι, εμείς τώρα που γυρνάμε το βίντεο, εγώ είμαι με 3 ώρες ύπνου ξαναλέω. Και εγώ είμαι με 3 ώρες ύπνο. Δηλαδή λίγο κάποιος σεβασμός. Δείτε πόσο θέλουμε αυτό που κάνουμε. Ευχαριστούμε για την κατανόηση. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε, να πούμε ένα πόσο μεγάλο ευχαριστούμε σε όλους εσάς για τη στήριξη στο πρώτο βίντεο. Το βίντεο πήγε ανέλπιστα καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τους subscribers, για τα likes. Ακόμα και το ένα το dislike που πήραμε, το ευχαριστούμε και αυτό. Ευχαριστούμε και τα σχόλια, αλλά περισσότερο τι γίνεται μες στο μυαλό μας. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε μια συγκεκριμένη κοπέλα. Μία και μοναδική. Στέφη. Τη Στεφουλίνα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ δεν σε ξέρω, Στέφη μου. Να είσαι καλά για το support. Το κορίτσι αυτό δεν υπήρχε το support. Instagram, σχόλια στο YouTube. Σε ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Ωραία. Τώρα ήρθε η ώρα να σοβαρευτούμε. Πάμε στα βαθιά. Ναι. Σήμερα σας έχουμε ετοιμάσει θέμα, το οποίο θα συζητήσουμε παρέα, σαν να είμαστε στο σπίτι σας και εμείς και εσείς σπίτι μας. Θα μιλήσουμε για 3 πράγματα. Για την οικογένεια, για τη φιλία και για τις ερωτικές σχέσεις γενικά στη ζωή μας. Ναι. 3 ιδιαίτερες σχέσεις. Μας ενοχλούν όμως, επειδή κατά καιρούς. Ωραία, εμείς θα πούμε τη γνώμη μας. Από αυτά που έχουμε ζήσει και εμείς μέχρι σήμερα. Ελπίζουμε κάτι να πάρετε από αυτό. Οπότε ελάτε να τα συζητήσουμε όλοι μαζί, να δούμε τι μπορεί να πάρει από τον άλλον. Από πού θες να ξεκινήσουμε? Λέω να ξεκινήσουμε από την οικογένεια. Ωραία, ό,τι θες εσύ. Προτείνεις να ξεκινήσεις την εσύ. Εγώ δεν έχω πρόβλημα, ό,τι θες εσύ. Τώρα η οικογένεια, ό,τι και να πεις όμως, είναι ένα μονοπάτι που είναι ζώρικο να το διαβείς. Δηλαδή όταν μπεις μέσα να το εξετάσεις, δεν είναι και πολύ εύκολα τα πράγματα. Ωραία. Ναι, κοίταξε, κάθε οικογένεια έχει τα ζητήματά της. Όλοι, καμία δεν είναι τέλεια. Όπως εκείνη νομίζει. Δεν υπάρχει τέλεια οικογένεια, αυτό είναι δεδομένο. Έτσι, πραγματικά. Εντάξει. Απλώς, εγώ θέλω να κάνω μια τοποθέτηση πάνω στο κομμάτι οικογένεια. Αυτό θέλω και μετά πες και εσύ την άποψη, δεν ξέρω αν συμφωνείς ή διαφωνείς. Θέλω να πω το εξής και θα σας κοιτάξω μέσα στα μάτια όλους σας που κοιτάτε και μας παρακολουθείτε. Δεν ξέρω αν έχετε κάνει οικογένεια εσείς ή όχι, εμείς δεν έχουμε, απλά αυτό το θέλω να το πω. Άπαξ και μπει στη διαδικασία του να φτιάξει μια οικογένεια και όταν είσαι γονιός. Πρέπει, επειδή ακριβώς είσαι γονιός και φέρνεις κάτι πολύ ιερό στον κόσμο, πρέπει μέχρι και την τελευταία στιγμή να το συντηρήσεις, να το αγαπήσεις, να νοιάζει γι' αυτό. Να μην το παρατήσεις και να μην το παραμελήσεις ποτέ. Αυτό ως δική μου γνώμη, τοποθέτηση και παρένθεση. Δεν ξέρω αν συμφωνείς. Αυτό που πιστεύω εγώ είναι ότι. Έχουμε εδώ και τρόφιμα. Τα παιδιά, ακριβώς επειδή είναι ό,τι πιο ιερό πράγμα υπάρχει, κατά τη γνώμη μου, όταν θα φτάσει στην ηλικία. Για να πάρεις μια τέτοια απόφαση πρέπει να είσαι πλήρως συνειδητοποιημένος για το τι πρόκειται να κάνεις. Να ξέρεις πολύ καλά που βαδίζεις. Και αν γίνεται να έχεις λιμένα όσο δυνατόν περισσότερα αποθυμένα. Γιατί καλός ή κακός. Αυτό τώρα τι ωραίο που είπες εσύ, Αλεξάνδρα. Γιατί καλός ή κακός, με κάποιο τρόπο το παιδί αυτό θα το εκλάβει. Θα γίνουν κάποια τα προβλήματα θα το εκλάβει. Εκεί είναι κρίμα. Γι' αυτό νομίζω ότι πρέπει να είσαι. Πρέπει να έχεις τέρμα αυτογνωσία για το τι πρόκειται να κάνεις. Γιατί πρόκειται για έναν άλλον άνθρωπο, δεν είναι ένα σκυλί. Ναι, αυτό. Εγώ δεν θέλω να πω κάτι παραπάνω. Είναι πολύ ιδιαίτερο ζήτημα. Δεν είμαστε και πολύ τόσοι δήμονες πάνω στο κομμάτι. Δεν είμαστε. Είμαστε ακόμη κι εμείς μόνο 20 χρόνων. Είναι ένα κομμάτι όμως που άπαξ και αποφασίσει κάποιος να το αναλύσει, έχει πολλά. Είναι. Οπότε, ωραία, ας το αφήσουμε εδώ. Θέλουμε κάποια στιγμή στο μέλλον να το δούμε, εδώ είμαστε και εδώ είσαστε. Ακριβώς. Γιατί είναι μεγάλο κομμάτι. Ακριβώς. Οπότε τώρα που να περάσουμε, Αλεξάνδρα. Στη φιλία. Τι πονεμένο κομμάτι αυτή η φιλία. Εντάξει, έχει και αυτό το προβλήματά του, βρέσει. Εγώ προσωπικά έχω να διηγηθώ από το παρελθόν πολλές μαύρες ιστορίες από τη ζωή μου. Θα διηγηθείς κάτι τώρα? Όχι, δεν θέλω γιατί ανήκουν στο παρελθόν. Δεν χρειάζεται τώρα και να βγάζουμε τον κόσμο. Όχι, είναι αυτό όμως που συμφωνούμε. Ότι
ό,τι μπήκε και βγήκε οριστικά. Ναι. Δεν επιστρέφει. Παιδιά, εντάξει, κάτι πήρες από αυτόν τον άνθρωπο. Ναι, Εγώ αυτό πιστεύω, ότι από όλους κάτι έχεις να πάρεις. Ακόμα και αν δεν έκατσε, ακόμα και αν τελείωσε, κάτι έχεις να πάρεις. Όλοι όμως έχουν να διηγηθούν μια τέτοια ιστορία. Δηλαδή, δεν υπάρχει άνθρωπος που με όλους τους ανθρώπους και τουλάχιστον τους φίλους του τα έχει βρει 100%. Όχι. Ακριβώς. Υπάρχει δηλαδή. Είναι όμως πολύ ιερό πράγμα και αυτό που πάντα μου έκανε εντύπωση. Είναι πολύ ιερό πράγμα. Και τώρα που σε έχω εδώ δίπλα μου, θέλω να μου λύσει μια πορεία, ρε Αλεξάνδρα. Πες μου, σε ακούω. Γιατί δεν ξέρω, δεν μου έχει τη λύση, δεν μου την έχει λύσει κανείς. Μεταξύ γυναικών ορίζεται, ρε Αλεξάνδρα, η ειλικρινής φιλία. Ναι, εγώ πιστεύω ότι ορίζεται μεταξύ Το πιστεύεις? Το πιστεύω ότι εγώ έχω φίλες, καλές φίλες, με γερές βάσεις. Γεια σου, ρε Πέννη, θα πω εγώ, τίποτα άλλο. Εντάξει, δεν είναι μόνο γιατί Πέννη ακούμε. Δεν είναι μόνο η Πέννη, είναι κι άλλο κομμάτι. Εντάξει, εγώ μόνο γιατί Πέννη ακούω όμως, φίλια Πέννη. Εντάξει. Λοιπόν, εγώ ναι, πιστεύω ότι υπάρχει και μεταξύ γυναικών. Ναι, αλλά να σου πω κάτι. Εντάξει, ναι, ξέρω τι λένε για τον ανταγωνισμό κτλ. Η ζήλια, υπάρχει νομίζω ότι είναι πώς θα τα διαχειριστείς όλα αυτά, αλλά εγώ ναι, θεωρώ ότι υπάρχει. Εγώ όμως για το βιώνω, μιλάω από εμπειρία. Και από εμπειρία το σου κι εγώ. Έχω την αίσθηση ότι αυτές οι πιο ιδιόμορφες φιλικές σχέσεις, όπως αυτή που έχουμε εμείς, δηλαδή μεταξύ διαφορετικών. Που είμαστε το αντίθετο φιλικό. Ακριβώς. Δεν έχουν πιο καλά θεμέλια αυτές οι φιλίες. Ή εμένα μου φαίνεται αυτό. Εντάξει. Ναι, εγώ θεωρώ ότι. Το βλέπω ότι είναι πιο καλά δομημένες. Ότι δεν έχουν τη ζήλια, δεν έχουν τον ανταγωνισμό. Είναι διαφορετικό. Είναι διαφορετικό. Άλλα θα πάρεις από τη φιλία με έναν άντρα, άλλα θα πάρεις από τη φιλία με μια γυναίκα. Εντάξει, είναι διαφορετικά πράγματα. Επειδή εγώ έχω κάνει αφιλίες, αυτό που λες και εσύ και με αγόρια και με κορίτσια, κάπως με τα κορίτσια τα βρίσκω κάπως καλύτερα γιατί βλέπω ότι. Ρε παιδί μου, δεν έχει αυτόν τον ανταγωνισμό του ίδιου φίλου. Πώς να σου το πω. Το ίδιο φίλο πάντα έχει να αγωνιστεί το ίδιο φίλο. Εντάξει. Λάθος μου. Θα διαφωνήσουμε και όπως προείπα, είναι πώς θα τα διαχειριστείς όλα αυτά. Εντάξει, ναι. Αλλά εντάξει, άμα αφήσεις να σε νικήσει ο ανταγωνισμός, δεν θα βγάζεις μόνο ανταγωνισμό. Σωστό. Εντάξει. Εγώ τη δική μας τη φιλία τη θεωρώ πάρα πολύ καλά δομημένη. Παιδιά, και είναι μόνο 4 μήνες και πραγματικά συμπεριφερόμαστε, λέτε και γνωριζόμαστε χρόνια. Μπορεί να τρογόμαστε, είμαστε η επιτομή του μαζί, δεν κάνουμε και χώρια δεν μπορούμε. Καλά, ηρέμησε λίγο Καρανίκα και κάπου μαζί δεν κάνουμε και χώρια δεν μπορούμε. Αργέζε. Λοιπόν, πολύ ξεφύγαμε. Ναι. Πάμε στο τελευταίο κομμάτι, το οποίο μένει το αγαπημένο μου. Για κάποιο λόγο, ο έρωτας και οι ερωτικές σχέσεις μένουν με έτσι λίγο ιντριγκάρουν. Ναι, με όλους μας. Κοίτα, εσύ που ξέρεις τα προσωπικά μου και εγώ τα δικά σου, κρίνεις ότι έχω πληγωθεί μέχρι στιγμής? Όχι. Έχεις πληγωθεί, εντάξει, όχι. Δεν θα έλεγα έχεις πληγωθεί σιγά πια. Έχεις περάσει τις φάσεις σου. Έτσι, αυτό. Και εσύ καλά είσαι γενικά. Εγώ καλά είμαι. Καλά είσαι, δεν έχεις εγώ παράπονα δεν έχω, παιδιά. Ούτε εγώ έχω ταλαιπωρηθεί νομίζω. Όχι ρε εσύ, άμα ακούσεις τι έχει συμβεί θα έλεγα ότι τα δικά μας δεν είναι τίποτα. Τίποτα. Να σου πω κάτι, ο έρωτας είναι πολύ διπρόσωπος. Το καλό και το κακό του. Παιδιά, θέλει μια ερωτική σχέση, θέλει συμβιβασμούς και από τις δύο πλευρές. Μια σχέση δεν χαλάει επειδή έφταξε μόνο ένας και οι δύο φέρουν μερίδιο ευθύνης. Το ακούς, αυτό το λένε όλοι έτσι, εδώ η δικαιολογία. Εάν κάτι είναι να μείνει, εγώ θεωρώ ότι θα μείνει. Εάν δεν έμεινε, για κάποιο λόγο δεν έμεινε, δεν ήτανε. Χαιρετάς, στέλνεις και στη μαμάκα το αγόρι το κορίτσι. Και λες, παιδιά, μόνο να σκεφτείτε πόσο κόσμο έχετε να γνωρίσετε. Αλεξάνδρα, εμένα αυτό που με εκνευρίζει πάρα πολύ είναι πρώτον ότι όλοι έχουν στο στόμα να σου καταλογίσουν ότι εσύ φταίς. Ναι. Ότι εσύ φταίς που τελειώσαμε, εσύ φταίς που ήρθαν έτσι τα πράγματα. Και το χειρότερο, ότι υπάρχουν άνθρωποι, και ακούστε το καλά εσείς αυτό. Μπορεί αυτοί που απευθυνόμαστε τώρα να μας ακούτε. Δεν ξέρω, εγώ δεν μιλάω κάπου. Δεν μιλάω εξειδικευμένα, τέλος πάντων, στοχευμένα. Όταν έρχονται κάποιοι άνθρωποι στη ζωή μας, μπαίνουν, δημιουργούν προσδοκίες και φεύγουν. Αυτό για κάποιο λόγο φύγανε. Μπαίνουν, δημιουργούν χαμό, φεύγουν. Εντάξει, είσαι υπερβολικός. Τι χαμό, χαλάρωσε λίγο. Ισχύει, χαμό εννοώ. Παιδιά, εντάξει, είναι απλά λίγο υπερβολικό. Έτσι νομίζουν ότι κάνουν χαμό. Είναι ο κατεπίφαση χαμός. Τσίλαρε, σιγά. Να τσιλάρουν εκείνοι που νομίζω ότι κάποιοι είναι τέλος πάντων. Θα τραβήξουμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Αυτό τώρα από τα μαλλιά τραβήχτηκε, ρε παιδί μου. Όχι, να είμαστε εγωιστές πρέπει. Κάπου όχι πάντοτε. Όχι πάντοτε. Ο εγωισμός σκοτώνει πάρα πολύ. Όταν χάνει την αμοιβαιότητα μόνο. Δεν σου είπα να είσαι εγωιστής από τις σχέσεις. Εκεί, άμα βλέπεις, εντάξει, θα προσπαθήσεις μία, θα προσπαθήσεις δύο, θα προσπαθήσεις τρεις, μέχρι ενός σημείου δεν θα προσπαθήσεις συνέχεια εσύ. Πρέπει να δεις και μια ανταπόκριση. True story.
Άρα το μήνυμα ποιο είναι τώρα από εδώ? Εγώ θα επιμείνω σε αυτό που είπα πριν. Ότι εάν κάτι είναι να κάτσει, θα κάτσει. Εάν δεν κάτσει, καλώς έκανε και έφυγε και τελείωσε. Από το να σου δημιουργούσε μεγαλύτερα προβλήματα, σε παρακαλώ πολύ. Αγαπάτε μωρέ παιδιά. Παιδιά, ερωτευτείτε. Αγαπάτε, Έχετε άνοιξη. Έχετε η γιορτή του Αγίου Βαλεντίνου. Παιδιά, τσικνοπέκτη. Τσικνοπέκτη, θα φάμε. Θα φάμε. 14 Φλεβάρι έχετε. Είστε ερωτευμένοι. Παιδιά, εγώ δεν πιστεύω στον Αγίο Βαλεντίνο, όλο όσοι πιστεύετε. Στείλτε λίγο τα σχολιά. Στείλτε αρκουδάκια. Είστε ερωτευμένοι, θα γιορτάσετε 14 Φλεβάρι. Παιδιά, ελπίζουμε να γιορτάσετε. Άμα γιορτάσετε, μπράβο σας. Εμείς δεν αποκαλύπτουμε τι θα κάνουμε. Όχι, εγώ δεν αποκαλύπτω. Εγώ έτσι κι δεν πιστεύω στον Αγίο Βαλεντίνο, άρα. Γενικώς δεν πιστεύω στους Άγιους. Εσύ άστο, άλλη κουβέντα αυτή. Σε άλλο βίντεο θα μιλήσουμε για τη θρησκεία και θα τα πούμε. Λοιπόν. Τελειώσαμε. Αυτά είχαμε να πούμε σήμερα, το τραβήξαμε πάρα πολύ. Όχι μόνο. Λοιπόν, αν σας άρεσε το βίντεο, δώστε μας ένα thumbs up, πατήστε και subscribe. Οποιοδήποτε σχόλιο το αφήνετε από κάτω. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έτσι ακριβώς. Ευχαριστούμε πραγματικά από την αρχή που κάνουμε αυτή την προσπάθεια. Πραγματικά. Κάντε και μια κοινοποίηση αν θέλετε. Αν θέλετε να μας βοηθήσετε. Οπουδήποτε είναι ευπρόσδεκτη κοινοποίηση. Βεβαίως. Και τώρα έχει προκύψει κάτι πολύ ωραίο που θα πούμε λίγα πραγματάκια. Μια εκπληξούλα. Λοιπόν, τον Άγγελο θα τον δείτε σε 15 μέρες πάλι. Εγώ θα. Την επόμενη εβδομάδα θα δείτε μόνο εμένα. Δεν αποκαλύπτουμε κάτι παραπάνω, κάθε πράγμα στο καιρό του. Ακριβώς. Ο μήνας θα κλείσει με εκπλήξεις. Θα ενημερωθείτε όσο νούπο. Λοιπόν, βρείτε μας και στα Facebook. Social media θα είναι κάτω στην περιγραφή. Και τα λέμε, μάλλον τα λέτε την άλλη εβδομάδα. Την επόμενη εβδομάδα. Φιλιά πολλά! Μέχρι τότε, αγάπη. Γεια σας.